Κάπου στα μέσα της δεκαετίας του 70, μέσα σε ένα συνηθισμένο στρατιωτικό γραφείο των Ηνωμένων Πολιτειών, ξεκίνησε ένα πείραμα που δεν έμοιαζε με κανένα άλλο. Δεν είχε να κάνει με όπλα ή ραντάρ, αλλά με κάτι πολύ πιο επικίνδυνο, τον ίδιο τον ανθρώπινο νου. Για πρώτη φορά, η CIA προσπάθησε να αποδείξει ότι η συνείδηση μπορεί να ταξιδεύει έξω από το σώμα, να βλέπει τόπους και γεγονότα χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά. Το ονόμασαν remote viewing και αυτό που ανακάλυψαν στα επόμενα χρόνια ξεπέρασε κάθε λογική. Η ιδέα αυτή γεννήθηκε σε μια εποχή που ο ψυχρός πόλεμος δεν πεζόταν μόνο στα εδάφη και στους ουρανούς, αλλά και μέσα στις σκιές της ανθρώπινης συνείδησης. Οι αναφορές ότι η Σοβιετική Ένωση πειραματιζόταν με ψυχικά φαινόμενα ανησύχησαν τη Δύση. Έτσι, κάπου ανάμεσα στην επιστήμη και στο άγνωστο, ξεκίνησε ένα πρόγραμμα που έμελε να προκαλέσει ίσως το πιο τολμηρό ερώτημα του αιώνα. Μπορεί ο νους να ταξιδεύει? Επιστήμονες, στρατιωτικοί και μέντιουμ συγκεντρώθηκαν για να απαντήσουν σε αυτό το ερώτημα. Οι πιο επιδέξιοι ανάμεσά τους περιέγραφαν με λεπτομέρειες το εσωτερικό άγνωστων εγκαταστάσεων, σχεδίαζαν χάρτες που αποδείχθηκαν ακριβείς και εντόπιζαν αντικείμενα που δεν είχαν δει ποτέ. Κάποιοι το θεώρησαν απόδειξη πως η συνείδηση δεν περιορίζεται από το σώμα. Άλλοι το είδαν ως ένα παιχνίδι τυχαίων συμπτώσεων. Μα εκείνοι που συμμετείχαν ένιωθαν κάτι βαθύτερο, πως ο νους μπορεί να ξεδιπλώνεται σαν φως μέσα στον χώρο και τον χρόνο. Αυτή η ιδέα δεν ήταν καινούρια. Από αρχαιοτά των χρόνων, οι μύστες μιλούσαν για τη δυνατότητα του πνεύματος να ταξιδεύει πέρα από τα όρια της ύλης. Στην Ανατολή το αποκαλούσαν αστρική προβολή. Στη Δύση, οι αποκρυφιστές μιλούσαν για διόραση. Όμως ποτέ μέχρι τότε, η επιστήμη δεν είχε τολμήσει να το μελετήσει με τόσο ψυχρό μεθοδικό τρόπο. Για πρώτη φορά, η μεταφυσική μπήκε κάτω από το μικροσκόπιο. Ένας από τους συμμετέχοντες περιέγραψε την εμπειρία του σαν να μετακινείται χωρίς να κινείται. Έκλεινε τα μάτια, έμπαινε σε μια κατάσταση απόλυτης ηρεμίας και ξαφνικά έβλεπε μπροστά του εικόνες από μέρη που ποτέ δεν είχε επισκεφθεί. Δεν ήταν όνειρο, ούτε φαντασίωση. Ένιωθε να υπάρχει εκεί, να παρατηρεί, να καταγράφει. Η συνείδηση του απλωνόταν όπως το φως που περνά από μια χαραμάδα και φωτίζει ένα δωμάτιο. Για όσους τον άκουγαν, αυτό φάνταζε σαν μια ποιητική μεταφορά. Όμως τα εργαστήρια καταγράφονταν δεδομένα, σχεδίαζαν σχήματα, έκαναν προβλέψεις, κατέγραφαν περιγραφές που αργότερα επαληθεύονταν με απρόσμενη ακρίβεια. Η γραμμή ανάμεσα στο παραψυχολογικό και στο επιστημονικό γινόταν όλο και πιο λεπτή. Στην πραγματικότητα, το remote viewing δεν απαιτούσε καμία υπερφυσική πίστη. Η διαδικασία ήταν απλή. Ο συμμετέχον καθόταν σε ένα ήσυχο δωμάτιο, λάμβανε έναν τυχαίο κωδικό αριθμό που αντιστοιχούσε σε έναν άγνωστο στόχο και άρχιζε να περιγράφει ό,τι του ερχόταν στο νου. Οι επιστήμονες κατέγραφαν τις λέξεις, τις εικόνες, τα σχήματα και όταν αποκάλυπταν ποιος ήταν ο πραγματικός στόχος, μια βάση, ένα αντικείμενο, ένα τοπίο, πολλές φορές η ομοιότητα ήταν εντυπωσιακή. Πώς όμως εξηγείται αυτό? Ορισμένοι ερευνητές πίστευαν πως η συνείδηση είναι μη τοπική, ότι δεν περιορίζεται στον εγκέφαλο, αλλά απλώνεται σαν πεδίο που αγγίζει τα πάντα. Κάθε πληροφορία υπάρχει ήδη μέσα σε αυτό το πεδίο και ο νους, όταν είναι ήρεμος, μπορεί να τη συλλάβει όπως μια κεραία συλλαμβάνει κύματα. Δεν πρόκειται για μαγεία, αλλά για μια φυσική ικανότητα που έχουμε όλοι, μα λίγοι γνωρίζουν πώς να τη χρησιμοποιήσουν. Άλλοι, πιο σκεπτικιστές, επέμεναν πως όλα αυτά είναι αποτέλεσμα της υποσυνείδητης επεξεργασίας δεδομένων. Ο εγκέφαλος, είπαν, μπορεί να αναγνωρίζει μοτίβα, να κάνει υποθέσεις χωρίς να το συνειδητοποιούμε. Όμως το ερώτημα παραμένει. Πώς κάποιος μπορεί να περιγράψει με ακρίβεια ένα αντικείμενο που δεν έχει καμία πληροφορία για αυτό? Εδώ η λογική αρχίζει να λυγίζει. Ένα από τα πιο γνωστά περιστατικά συνέβη όταν ένας remote viewer περιέγραψε ένα μυστικό σοβιετικό υποβρύχιο
δίνοντας λεπτομέρειες που αποδείχθηκαν αληθινές χρόνια αργότερα. Δεν ήταν πια εύκολο να απορρίψουν τα αποτελέσματα ως τύχη ή σύμπτωση. Κάτι συνέβαινε, κάτι που κανένα εγχειρίδιο φυσικής δεν μπορούσε να εξηγήσει πλήρως. Πέρα όμως από το στρατιωτικό ενδιαφέρον, το remote viewing άνοιξε ένα νέο δρόμο κατανόησης για το ανθρώπινο πνεύμα. Αν η συνείδηση μπορεί να ταξιδέψει πέρα από το σώμα, τότε ίσως όλα όσα θεωρούμε ξεχωριστά, εγώ, εσύ, το περιβάλλον, να είναι απλώς εκφράσεις μιας ενιαίας πραγματικότητας. Μιας νοητής θάλασσας, όπου κάθε σταγόνα συνδέεται με όλες τις άλλες. Για κάποιους αυτό ήταν απελευθερωτικό, για άλλους τρομακτικό. Αν μπορούμε να δούμε πέρα από τον χώρο, τι σημαίνει αυτό για την ελευθερία της σκέψης? Αν ο νους μας μπορεί να αγγίξει κάτι μακρινό, μήπως και οι σκέψεις μας αφήνουν αποτύπωμα στον κόσμο? Η επιστήμη όσο προχωρά, αναγκάζεται να αναγνωρίσει ότι η συνείδηση παραμένει το μεγαλύτερο μυστήριο. Μπορούμε να μετρήσουμε κύματα εγκεφάλου, να χαρτογραφήσουμε νευρώνες, αλλά όχι να εξηγήσουμε πώς από μια ηλεκτρική δραστηριότητα προκύπτει η εμπειρία του βλέπω. Ίσως λοιπόν, μέσα από τα πειράματα αυτά, να μην ανακαλύπταμε απλώς μια νέα ικανότητα, αλλά μια κρυμμένη αλήθεια για το ποιοι είμαστε. Το remote viewing δεν ήταν μόνο εργαλείο. Ήταν καθρέφτης. Έδειχνε πως μέσα σε κάθε άνθρωπο υπάρχει ένας αόρατος παρατηρητής, ικανός να διαπερνά το ορατό. Και αυτός ο παρατηρητής, που δεν περιορίζεται από το σώμα, τον χρόνο ή το χώρο, ίσως να είναι η πραγματική μας φύση. Σήμερα, δεκαετίες μετά, πολλοί θεωρούν το πρόγραμμα ένα απομεινάρι του ψυχρού πολέμου. Όμως η παρακαταθήκη του ζει. Πολλοί άνθρωποι σε όλο τον κόσμο συνεχίζουν να εκπαιδεύονται σε αυτή τη μέθοδο, όχι για να κατασκοπεύουν, αλλά για να κατανοήσουν καλύτερα τη φύση της συνείδησης. Για να αποδείξουν πως δεν είμαστε απλώς σώματα που σκέφτονται, αλλά νους που βιώνει. Γιατί ίσως η αληθινή ουσία του remote viewing να μην είναι η ικανότητα να δεις ένα κτίριο χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά. Ίσως να είναι η ικανότητα να δεις τον ίδιο σου τον εαυτό, καθαρά, πέρα από κάθε φίλτρο, πέρα από κάθε περιορισμό. Κάθε φορά που ένας άνθρωπος κλείνει τα μάτια και στρέφει την προσοχή του προς τα μέσα, ανοίγει μια πύλη, όχι σε κάποιο άλλο μέρος του κόσμου, αλλά σε μια βαθύτερη διάσταση του νου. Εκεί όπου ο χρόνος μοιάζει να σταματά και η πληροφορία ρέει σαν φως. Είναι η ίδια διάσταση που άγγιξαν οι remote viewers, εκεί όπου ο νους δεν βλέπει, γνωρίζει. Και αν αυτή η γνώση προέρχεται από ένα κοινό πεδίο συνείδησης, τότε κάθε σκέψη, κάθε πρόθεση, κάθε πράξη έχει απήχηση πέρα από όσα μπορούμε να φανταστούμε. Ίσως αυτό να ήταν το πιο επικίνδυνο συμπέρασμα του πειράματος, ότι δεν υπάρχει εκεί έξω. Υπάρχει μόνο ένα πεδίο όπου όλα συνδέονται. Και μέσα σε αυτό, κάθε βλέμμα, κάθε συναίσθημα, κάθε απόφαση αφήνει αποτύπωμα. Το remote viewing τελικά δεν απέδειξε μόνο ότι ο νους μπορεί να δει από απόσταση. Απέδειξε πως η απόσταση, όπως τη γνωρίζουμε, ίσως να μην υπάρχει καθόλου. Στα αρχεία της CIA υπάρχουν αναφορές που μοιάζουν περισσότερο με σενάρια επιστημονικής φαντασίας παρά με επιστημονικά έγγραφα. Αναφορές για ανθρώπους που, χωρίς να μετακινηθούν ούτε ένα εκατοστό, περιέγραψαν με ακρίβεια το εσωτερικό μυστικών εγκαταστάσεων, σχεδίασαν κτίρια που δεν είχαν δει ποτέ και εντόπισαν στόχους σε περιοχές που εκείνη την εποχή κανείς στη Δύση δεν μπορούσε να προσεγγίσει. Μία από αυτές τις αναφορές αφορά έναν άντρα ονόματι Ingo Swann. Του δόθηκε ένας τυχαίος κωδικός στόχου και του ζητήθηκε να περιγράψει τι βλέπει. Χωρίς να γνωρίζει τίποτα, άρχισε να μιλά για έναν μεταλλικό πλανήτη με κρατήρες και θερμοκρασίες αφόρητες. Οι επιστήμονες πάγωσαν όταν συνειδητοποίησαν πως ο στόχος που του είχαν δώσει αντιστοιχούσε στον πλανήτη Δία. Και παρότι η NASA δεν είχε στείλει ακόμη αποστολή εκεί, οι περιγραφές του Swann επιβεβαιώθηκαν χρόνια αργότερα από τα δεδομένα των διαστημοπλοίων Pioneer. Τέτοιες περιπτώσεις έκαναν τους ερευνητές να αμφισβητήσουν τα πάντα για τη φύση της πραγματικότητας.
Πώς μπορεί ένας άνθρωπος να δει πέρα από τον χρόνο και τον χώρο? Πώς μπορεί να προσπελάσει πληροφορίες που δεν υπάρχουν ακόμη? Η απάντηση ίσως κρύβεται στη δομή της ίδιας της συνείδησης. Κάποιοι φυσικοί που συμμετείχαν στο πρόγραμμα άρχισαν να μιλούν για τη συνείδηση σαν για ένα πεδίο που λειτουργεί με τρόπο παρόμοιο με την κβαντική ενέργεια. Όπως τα υποατομικά σωματίδια συνδέονται ακαριαία ανεξαρτήτως απόστασης, έτσι και η συνείδηση μπορεί να συντονίζεται με πληροφορίες που βρίσκονται παντού. Δεν μετακινείται από το σημείο Α στο σημείο Β, απλώς αλλάζει συχνότητα. Είναι σαν να στρέφεις έναν ραδιοφωνικό δέκτη και να πιάνεις έναν σταθμό που πάντα υπήρχε εκεί, απλώς δεν τον άκουγες. Αυτή η ιδέα, αν και ριζοσπαστική, άρχισε να βρίσκει όλο και περισσότερους υποστηρικτές. Γιατί, αν η συνείδηση είναι πράγματι ένα πεδίο, τότε η πρόσβαση σε πληροφορίες από απόσταση δεν είναι θαύμα, είναι φυσική ιδιότητα. Και αν είναι έτσι, τότε κάθε άνθρωπος, δυνητικά, μπορεί να το κάνει. Στο πλαίσιο των πειραμάτων, υπήρχαν συγκεκριμένες τεχνικές. Οι remote viewers έπρεπε να μάθουν να ηρεμούν τη συνειδητή σκέψη, να αφήνουν τον νου να παρατηρεί χωρίς να ερμηνεύει. Μόνο έτσι μπορούσαν να συλλάβουν την πληροφορία καθαρά, χωρίς να τη χρωματίσουν με υποθέσεις ή προσδοκίες. Έλεγαν ότι το κλειδί είναι η σιωπή του νου. Εκεί, ανάμεσα σε δύο σκέψεις, εμφανίζεται η εικόνα. Πολλοί που δοκίμασαν αυτή τη μέθοδο περιέγραφαν μια παράξενη αίσθηση. Σαν να μην προσπαθούν να δουν κάτι, αλλά να επιτρέπουν στην εικόνα να τους πλησιάσει. Σαν το ίδιο το γεγονός να τους αναζητούσε. Δεν ένιωθαν πια θεατές, αλλά μέρος ενός ευρύτερου δικτύου πληροφορίας που τους περιλάμβανε. Όταν κάποιος έμπαινε βαθιά σε αυτή την κατάσταση, ο χρόνος έχανε το νόημά του. Μπορούσαν να δουν κάτι που είχε συμβεί στο παρελθόν ή κάτι που δεν είχε ακόμα πραγματοποιηθεί. Και όταν επέστρεφαν, δυσκολεύονταν να εξηγήσουν αν αυτό που είδαν ήταν όραμα, μνήμη ή προαίσθηση. Η CIA αρχικά ενθουσιάστηκε. Υπήρχαν αποστολές όπου οι remote viewers κλήθηκαν να εντοπίσουν χαμένα αντικείμενα, ομήρους, ακόμα και πυρηνικές εγκαταστάσεις. Πολλές φορές, οι πληροφορίες τους οδήγησαν πράγματι σε ευρήματα. Όμως το ερώτημα που γεννήθηκε ήταν πιο τρομακτικό. Αν ο νους μπορεί να εισβάλλει σε τέτοιο βάθος της πραγματικότητας, υπάρχει άραγε κάποιο όριο. Σε ένα από τα εσωτερικά έγγραφα, ένας επιστήμονας σημείωσε πως μετά από πολλοί ώρες συνεδρίες, ορισμένοι συμμετέχοντες ένιωθαν αποπροσανατολισμένοι. Άλλοι έλεγαν πως δυσκολεύονταν να ξεχωρίσουν τι είναι πραγματικό και τι προερχόταν από το νοητικό πεδίο. Ο νους, είπαν, δεν είχε σχεδιαστεί για να βιώνει τόση πληροφορία ταυτόχρονα. Και εδώ το πείραμα πήρε πιο υπαρξιακή τροπή. Αν η συνείδηση μπορεί να ταξιδέψει έξω από το σώμα, ποιο είναι τότε το σώμα? Ένα όριο ή ένα εργαλείο? Μήπως αυτό που αποκαλούμε εγώ είναι απλώς μια εστίαση, μια μικρή σταγόνα μέσα σε έναν ωκεανό αντίληψης? Όσοι βίωσαν το remote viewing σε βάθος, μιλούν για μια μεταμόρφωση. Δεν μπορούσαν πλέον να δουν τον εαυτό τους με τον ίδιο τρόπο. Κάτι μέσα τους είχε διευρυνθεί, σαν να άνοιξε ένα παράθυρο που δεν έκλεινε ξανά. Αυτό που προκαλεί δέος δεν είναι τόσο οι αποδείξεις ή τα στατιστικά αποτελέσματα, αλλά η εσωτερική εμπειρία. Γιατί σε εκείνη τη σιωπή, ο άνθρωπος έρχεται αντιμέτωπος με κάτι που τον υπερβαίνει. Αν η συνείδηση είναι πράγματι συνδεδεμένη με όλα, τότε κάθε πράξη, κάθε σκέψη, κάθε πρόθεση γίνεται μια μορφή επικοινωνίας με το σύμπαν. Η φιλοσοφική συνέπεια αυτής της ιδέας είναι τεράστια. Αν όλα συνδέονται, τότε τίποτα δεν είναι πραγματικά κρυφό. Δεν υπάρχει απομόνωση, μόνο διαφορετική βαθμή επίγνωσης. Και η γνώση δεν βρίσκεται έξω από εμάς, αλλά διαχέεται μέσα από εμάς. Κάποιοι από τους επιστήμονες που εργάστηκαν στα προγράμματα αυτά, αργότερα αποστασιοποιήθηκαν. Είπαν πως δεν άντεχαν την ιδέα ότι η συνείδηση μπορεί να λειτουργεί ανεξάρτητα από τον εγκέφαλο. Γιατί τότε όλα όσα θεωρούσαμε θεμέλια της φυσικής πραγματικότητας καταρρέουν. Πώς μπορεί να υπάρξει επιστήμη χωρίς σαφή διαχωρισμό ανάμεσα στον παρατηρητή
και στο αντικείμενο που παρατηρεί. Ίσως αυτό να ήταν το μεγαλύτερο μάθημα του remote viewing, ότι ο παρατηρητής και το παρατηρούμενο δεν είναι ποτέ ξεχωριστά. Ο νους, όταν στρέφει την προσοχή του κάπου, το επηρεάζει. Και όταν παρατηρεί, αλλάζει όχι μόνο την αντίληψη, αλλά και την ίδια τη φύση του φαινομένου. Αυτό δεν είναι μια αφηρημένη φιλοσοφία. Είναι εμπειρία. Όταν κάποιος μαθαίνει να εστιάζει, να συντονίζεται, αρχίζει να αντιλαμβάνεται τη ζωή διαφορετικά. Κάθε στιγμή αποκτά βάθος. Οι σκέψεις δεν είναι πια τυχαίες, αλλά νήματα που συνδέουν γεγονότα. Οι συμπτώσεις παύουν να φαίνονται τυχαίες και αρχίζουν να μοιάζουν με νοηματικές συγχρονικότητες. Η επιστήμη μπορεί να διστάζει να το παραδεχτεί, αλλά όλο και περισσότερες έρευνες υποδεικνύουν ότι η πρόθεση, η εστίαση, ακόμα και η προσδοκία επηρεάζουν την αντίληψη. Αν λοιπόν μπορούμε να δούμε χωρίς τα μάτια, ίσως να μπορούμε και να δημιουργήσουμε χωρίς τα χέρια. Ίσως η πραγματικότητα να είναι πιο εύπλαστη από όσο φανταζόμαστε. Το remote viewing, πέρα από το πείραμα, έγινε γέφυρα. Γέφυρα ανάμεσα στην επιστήμη και στο μυστήριο, ανάμεσα στη λογική και στη διαίσθηση. Έδειξε ότι υπάρχει κάτι κοινό και στις δύο πλευρές, η αναζήτηση για κατανόηση. Και αυτή η αναζήτηση, όταν φτάσει στα ωριά της, συναντά πάντα το ίδιο ερώτημα. Ποιος είναι αυτός που βλέπει? Κάποιοι το ονομάζουν ψυχή, άλλοι συνείδηση, άλλοι απλώς παρατηρητή. Όμως, πίσω από κάθε ορισμό, κρύβεται η ίδια εμπειρία, η επίγνωση ότι ο κόσμος δεν είναι εκεί έξω, αλλά συμβαίνει μέσα μας. Και ίσως αυτό να ήταν το αληθινό μήνυμα όλων εκείνων των πειραμάτων. Ότι η πιο μακρινή απόσταση που μπορούμε να διανύσουμε δεν είναι ανάμεσα σε δύο σημεία του χάρτη, αλλά ανάμεσα σε δύο καταστάσεις επίγνωσης. Από τη λύθη στη μνήμη, από την άγνοια στη γνώση, από το εγώ στο όλον. Όσο πιο βαθιά μελετούσαν το φαινόμενο, τόσο περισσότερο συνειδητοποιούσαν ότι το remote viewing δεν ήταν απλώς μια ψυχική ικανότητα, αλλά ένας καθρέφτης της ίδιας της ύπαρξης. Οι συμμετέχοντες που αφιέρωναν χρόνια στην πρακτική αυτή άρχισαν να βιώνουν κάτι που δεν μπορούσε να εξηγηθεί με μετρήσεις ή διαγράμματα. Ένιωθαν πως η συνείδησή τους είχε διευρυνθεί, σαν να είχαν περάσει από μια στενή πόρτα και να βρέθηκαν ξαφνικά σε έναν αχανή χώρο, όπου κάθε σκέψη ήταν ορατή, κάθε συναίσθημα αντιληπτό και κάθε στιγμή συνδεδεμένη με όλες τις άλλες. Κάποιοι από αυτούς άρχισαν να περιγράφουν εμπειρίες που έμοιαζαν με έξοδο από το σώμα. Δεν το έβλεπαν πια σαν πείραμα, αλλά σαν μια διαδικασία εσωτερικής αφύπνισης. Είπαν ότι, μέσα σε αυτή την απόλυτη σιωπή, αντιλαμβάνονταν πως ο νους δεν κατοικεί στον εγκέφαλο, αλλά ο εγκέφαλος κατοικεί μέσα στο νου. Ήταν μια ανατροπή τόσο ριζική, που δεν μπορούσε να χωρέσει στη γλώσσα της επιστήμης. Και ίσως γι' αυτό, κάποια στιγμή, η CIA έκλεισε τα προγράμματα. Γιατί το ερώτημα που γεννήθηκε ήταν πολύ πιο επικίνδυνο από οποιοδήποτε στρατιωτικό μυστικό. Τι μπορεί να κάνει ο άνθρωπος αν μάθει να χρησιμοποιεί όλο του το πνεύμα? Με τα χρόνια, όσοι ασχολήθηκαν βαθύτερα με το remote viewing, κατάλαβαν πως το σημαντικότερο δεν είναι το τι βλέπεις, αλλά το πώς βλέπεις. Όταν στρέφεις τη συνείδηση σε κάτι μακρινό, αυτό που στην πραγματικότητα συμβαίνει είναι ότι εστιάζεις σε ένα σημείο του απείρου. Και εκεί, ανάμεσα στο γνωστό και το άγνωστο, αρχίζεις να αντιλαμβάνεσαι πως η πραγματικότητα δεν είναι σταθερή. Είναι ένας ζωντανός καθρέφτης της προσοχής σου. Οι πιο έμπειροι remote viewers έλεγαν πως όταν παρατηρείς έναν στόχο, αυτός ανταποκρίνεται. Η πληροφορία δεν είναι στατική, μοιάζει να συνδιαλέγεται μαζί σου. Είναι σαν το σύμπαν να διαθέτει επίγνωση, να σε αναγνωρίζει τη στιγμή που το παρατηρείς. Και εκεί αρχίζει η βαθύτερη κατανόηση. Δεν είσαι απλώς θεατής, αλλά συνδημιουργός. Αν ο νους έχει τη δύναμη να παρακάμψει τον χώρο και τον χρόνο, τότε τίποτα δεν είναι απόλυτα μακριά. Το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον δεν είναι ξεχωριστά κεφάλαια, αλλά διαφορετικές όψεις του ίδιου βιβλίου. Κάθε φορά που κάποιος βλέπει μέσα από το remote viewing,
είναι σαν να γυρίζει μια σελίδα σε αυτό το βιβλίο και να αντιλαμβάνεται ότι όλες οι ιστορίες συμβαίνουν ταυτόχρονα. Αυτή η συνειδητοποίηση οδηγεί σε κάτι πολύ πιο προσωπικό. Αν μπορούμε να προσπελάσουμε γεγονότα που δεν έχουμε ζήσει, τότε ίσως το μέλλον δεν είναι κάτι που μας περιμένει, αλλά κάτι που διαμορφώνουμε μέσα από την προσοχή μας. Κάθε σκέψη, κάθε πρόθεση λειτουργεί σαν σπόρος που πέφτει σε αυτό το πεδίο πληροφορίας. Και το πεδίο, με τον δικό του τρόπο, ανταποκρίνεται. Όχι πάντα όπως περιμένουμε, αλλά πάντα με νόημα. Σε ένα από τα τελευταία πειράματα πριν το πρόγραμμα σταματήσει, ένας συμμετέχον περιέγραψε ένα συμβάν που επρόκειτο να συμβεί λίγες μέρες μετά, μια φυσική καταστροφή σε άλλη ήπειρο. Όταν η πρόβλεψή του επαληθεύτηκε, οι επιστήμονες έμειναν σιωπηλοί. Γιατί, αν η συνείδηση μπορεί να αντιληφθεί κάτι πριν συμβεί, τότε ίσως ο χρόνος δεν ρέει, αλλά απλώς αλλάζουμε σημείο θέασης μέσα σε αυτόν. Εκεί γεννήθηκε και η πιο βαθιά φιλοσοφική σκέψη του προγράμματος. Μήπως το remote viewing δεν είναι ένα παράθυρο προς τα έξω, αλλά ένας καθρέφτης προς τα μέσα. Όταν παρατηρούμε κάτι μακρινό, ίσως να παρατηρούμε πτυχές του ίδιου μας του εαυτού. Και όταν μαθαίνουμε να βλέπουμε πέρα από το σώμα, ίσως στην πραγματικότητα να θυμόμαστε ποιοι είμαστε πριν περιοριστούμε σε αυτό. Η ψυχολογική επίδραση αυτής της κατανόησης είναι τεράστια. Οι άνθρωποι που βίωσαν έστω και μία φορά την αίσθηση του νοητικού ταξιδιού περιγράφουν μια βαθιά αλλαγή στη σχέση τους με τον φόβο. Ο θάνατος δεν φαντάζει πια ως τέλος, αλλά ως μετάβαση. Ο χρόνος δεν φαίνεται ευθύς, αλλά κυκλικός. Και η ζωή πάβει να μοιάζει με μια αλυσίδα γεγονότων, μετατρέπεται σε εμπειρία συνείδησης. Όταν κάποιος αντιλαμβάνεται ότι η συνείδησή του δεν περιορίζεται στο σώμα, γεννιέται μέσα του μια ήρεμη βεβαιότητα. Μια αίσθηση ότι τίποτα δεν χάνεται πραγματικά. Κάθε εμπειρία, κάθε συνάντηση, κάθε εικόνα που είδε μέσα από το remote viewing είναι απλώς αντανάκλαση ενός απέραντου εσωτερικού κόσμου. Και εκεί καταλαβαίνει ότι το μεγαλύτερο μυστήριο δεν βρίσκεται στους ουρανούς, ούτε στα εργαστήρια, αλλά στο βλέμμα που κοιτάζει. Ίσως αυτή να είναι και η ουσία όλων των μεγάλων πνευματικών διδασκαλιών, ότι δεν υπάρχει πραγματικός διαχωρισμός ανάμεσα σε αυτό που ψάχνεις και σε αυτό που είσαι. Το remote viewing, όσο απίστευτο κι αν ακούγεται, δεν είναι παρά μια επιστημονική απόδειξη αυτής της αρχαίας αλήθειας. Ότι ο άνθρωπος δεν χρειάζεται να πάει πουθενά για να δει, αρκεί να θυμηθεί πώς να κοιτάζει. Σήμερα, οι απόϊχοι εκείνων των πειραμάτων συνεχίζουν να εμπνέουν ερευνητές, στοχαστές και πνευματικούς αναζητητές. Σε όλο τον κόσμο υπάρχουν ομάδες που εξασκούν αυτή την ικανότητα, όχι για να αποδείξουν κάτι, αλλά για να επανασυνδεθούν με το βαθύτερο μέρος του εαυτού τους. Γιατί μέσα στη σιωπή, μέσα στο σημείο που ο νους σταματά, υπάρχει κάτι που πάντα περίμενε να το ανακαλύψουμε. Εκεί όπου δεν υπάρχει πια απόσταση, ούτε χρόνος, ούτε φόβος, μόνο επίγνωση. Μια επίγνωση που δεν ανήκει σε κανέναν, αλλά διαπερνά τα πάντα. Αυτή είναι η αληθινή όραση από απόσταση. Όχι το να δεις κάτι έξω από εσένα, αλλά να δεις καθαρά τον εαυτό σου, απαλλαγμένο από τα όρια του χώρου και του χρόνου. Και τότε καταλαβαίνεις. Το μυστικό δεν βρίσκεται στο τι μπορεί να δει ο νους, αλλά στο ποιος είναι αυτός που βλέπει.